Γεια σας παιδιά. Καλησπέρα παιδιά. Είμαστε εδώ πέρα, κάνουμε το δεύτερο επεισόδιο του Happy Wheels. Και ελπίζουμε να μην είναι τόσο fail όσο το πρώτο. Το οποίο όμως τελείωσαμε ένα epic win. Ναι, όντως. Θα ξεκινήσουμε με το Jetfall. Όχι, το είχες παίξει αυτό χθες νομίζω. Δεν θυμάμαι. Θα παίξουμε αυτό. Επίσης λέμε ότι είναι σειρά του Alex να ξεκινήσει πρώτο στο βίντεο. Οπότε απαλλάχθηκα από το intro για τουλάχιστον μια ημέρα. Εσωτερικό αστείο, Ναι. Ας πάμε. Δεν είμαι εξάχρονο. Επίσης είμαστε μόνοι μας αυτή τη φορά, δεν έχουμε κανέναν ηλίθιο να φωνάζει για φραπέ. Αναφερόμαστε σε έναν παραγωγό που έχουμε εδώ πέρα. Είχαμε. Άλλο ακόμα ένα εσωτερικό αστείο. Αυτή τη στιγμή μας κάνει ένα σήμα ότι θα κυρώσουμε το βίντεο για κάποιο χαζό λόγο. Επειδή αναφέραμε το άτομό του. Το άτομό του. Εσύ το καλό δεν μπορεί να μπει εδώ μέσα. Πράγμα το οποίο δεν θα γίνει. Οπ, μπήκε. Α. Έλα λίγο ακόμα για God. Είμαι hacker. Έλα. That was great. Next level. Δεν το πέρασε καν. Αυτό. Άσε με να ζήσω. Το πού είναι. Πήδα. Δεν ξέρω, δεν βλέπεις. Έλα, ας το πάμε άλλο. Τα πήγα καλά. Να πάμε Superman of Flying. It looks promising. Αν ανοίξει ποτέ. Αν μας κάνει τη χάρη, ναι. Ας ελπίσουμε ότι θα ανοίξει. Τι ήταν αυτό. Δεν με προετοιμάσανε. Τι. Ναι. Μάλιστα. Χαζομάρα. Νίκο, για πρότεινε εσύ ένα. Άμα δεν το πήγαινες τόσο γρήγορα. Πάνω Happy Wheels Test. Happy Wheels Test. This is a test. If you pass this, you are a pro. Εντάξει, δεν χρειάζεται. Σοβαρά. Τι περάσαμε. Είμαστε πρώτοι. Go fast! Εντάξει, ένα βέλος στο κεφάλι, ζω ακόμα λογικό. Πώς το έκανα αυτό. Εντάξει, οδηγούμε και ένα ποδήλατο με ένα πόδι αυτή τη στιγμή, δεν πειράζει. Δύο πόδια έχω ρε. Και χωρίς χέρια. Όχι ρε. Ποιος είναι άτιμος. Ρίχνω τα χέρια μου κάτω. Να σκουπίσουμε. Ναι, μάλλον δεν μπορείς να το καταφέρεις. Ας ψοφήσουμε. Είμαι καλός στο σπαγκάτο. Ναι. Τι να παίξουμε. Life of Segway Guy. Τι είναι αυτό. Δεν ξέρω, αλλά Segway είναι αυτός. Όχι. Όχι, λέει την ιστορία του, οπότε δεν έχει κάποια ενδιαφέρον. Ούτε για εσάς ούτε και για μας φαντάζομαι. Για μας σίγουρα, για αυτούς δεν ξέρω. Pro Bottle Run. Το έχω. Bottle Run έχει καρπούς για μέσα. Δεν πειράζει, άστο. Αφήνουμε το παιδάκι να μην το σκοτώσουμε με το κεφάλι του, έτσι άστο. Έχει Όχι, δεν κρέμεται. Ναι. Εντάξει, βρέχει διάφορα πράγματα. Μην δίνετε σημασία σε εμάς, απλώς μαλώνουμε τον τεχνικό παραγωγό μας. Ναι, γι' αυτό είμαστε λίγο τόσο σιωπηλοί. Κάνει κάτι μάδια. Τα ρημάδια, τα μπουκάλια. Ναι. Έχουμε ένα ωραίο συντριβανάκι. Παίξουμε άλλη μία, άντε δύο πίστες. Να παίξουμε αυτό εδώ πέρα. Θα παίξουμε τον Santa Claus. Το cheat το ίδιο. Είναι εκτός εποχής βέβαια. Το γέλιο το έχουμε πετύχει.
Να το cheater που μόλις αναφέραμε, να και το hacker. Εντάξει. Να και ένα victory. Να παίξουμε και το Jet to Gold Challenge. Τελευταίο game. Για εμένα. Σε αυτό ήταν που βάλεις εσύ. Ναι. Είχες πάει μέχρι το Better, από ό,τι θυμάμαι. Ναι, και μετά ήρθαν άλλο τα Ναι, και σου κόψαν το κεφάλι. Πάμε στο Το μόνο που κόψαν καλά. Epic God Hacker. Τι? Εγώ το λέω ότι σε hacker. What? No. Σήκω. Ζεις ακόμα, όχι. Όχι, πού να ζω ρε. Έλα, παίξε εσύ άμα είναι. Έχω την τιμή να παίξω εγώ σε αυτό το βίντεο. Ναι. Και επιτέλους ήρθε η σειρά μου να παίξω. Και να παίξω με PewDiePie World με αυτό. Παναγία μου. Oi. Αχα. Ναι. Το πρώτο μου victory. Έχει καμία σχέση με το World του PewDiePie? Ναι, πώς? Σχεδόν τίποτα. Ηρωνικά, οκ. Τι έγινε μόλις τώρα? Share donation πάτησε, δεν έβλεπα. Δεν νομίζω. Μπορεί. Ναι, αυτό είναι παιδιά. Μάλλον share donation είναι. Οκ, το κόβω γιατί δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το map. Αυτό. Τι είναι? Battle for Survival. Νομίζω αυτό είναι αυτό που έπαιξα και ναι, μου πέσαν τα μπουκάλια στο κεφάλι. Όχι. Πώς θα επιβιώσεις από αυτό? Έπαιξα εγώ το μεσημέρι βασικά παιδιά. Κάνε restart. Κάνε λίγο. Πρέπει να μπεις εδώ μέσα από εδώ κάτω. Να σκύψεις όμως. Καλά, εντάξει. Το καταλάβω. Πάνω από εκεί κάτω και πάτε το space. Για να επιδείξεις. Να σκύψεις δεν είπε. Ναι, πατάς το space και σκύβει αυτός. Τέλος πάντων. Παίξε κάτι άλλο. Πάρε αυτό. Νομίζω το ποδήλατο χρειάζεται εδώ πέρα. Και αυτός καλά τα πάει. Πρέπει να μου καταφέρεις να σπάσεις το κεφάλι σου. Ας το δοκιμάσουμε και αυτό. Ακόμα μία. Θα λέω δεξιά. Πάμε με αυτό. Άντε να δούμε. Ανάποδα ίσως. Ναι! Κατάφερε να σκοτώσει το παιδί, Ναι, το κάνουμε. Πάμε για το insane παιδιά. Σε insane φάση. Και είναι ακόμα ζωντανός. Και εσύ ακόμα. Μετά το tackling που έφαγε από το χέρι στην καροτίδα. Εντάξει, με βέζει μετά από αυτό. Δυστυχώς γι' αυτό. Πάμε να παίξουμε ακόμα το easy throw. Αφού είναι easy, είναι καλό για μένα. Με ποιο το κάνω ένα activate? Με το Z. Το πάτησα το Z. Ναι, πάνε το χέρι σου πίσω. Σοβαρά! Πάτα το ξανά, το Z. Το πατάω! Πάνε τα χέρια σου πίσω. Έλα, τώρα είσαι εντάξει. Ναι! Πάνε τα χέρια πίσω. Δεν πάνε πίσω! Το έπιασα. Το ξέρεις ότι σκοτώθηκες το πιο. Δεν σκοτώθηκες. Εγώ! Ναι. Αυτός ο παππούς είναι όλα τα λεφτά. Δεν είναι εύκολο. Σκότωσε τον ασθενή. Ναι. Οι άλλοι φαντάζομαι είναι νοσοκόμα.
Γιατί ξανά πιάσα αυτό το πράγμα. Τον Αγία μου. Δαιμονισμένο παιχνίδι. Μια σειρά από συνεχή fail. Ναι. Δεν είναι κακό. Μη γέχεις. Α, αυτό το τραυμάτισες. Όχι. Θα το κάνω εγώ, εντάξει. Και χθες το ίδιο έκανες. Ναι, αλλά δεν είμαι noob. Είμαι hacker. Όχι, δεν είμαι. Όχι, δεν είσαι. Δεν είμαι hacker. Είχα φτάσει στον God. Κάτσε τον Αλέξανδρο. Εγώ είχα φτάσει στον God. Impossible. Δεν είναι φτιαγμένο για μένα αυτό. Ναι, αυτό το weapon joint. Άντε να δούμε. Έγινε πας. Διάλογο μέσα. Τι υποτίθεται ότι... Τι είναι αυτά? Αρχίζω να το φοβάμαι. Τέα. Α! Γυαλί! Ναι. Α. Έλα, δεν ήξερα ότι δεν ήταν γυαλί εκείνο. Πάμε. Και τώρα που το έξερες τι κατάφερες. Κοίτα, ζω ακόμα. Ξαναπες το μου. Ναι. Και το ποδήλατο όμως πως πάει? Ναι, εντάξει. για το Μια χαρά. ποδήλατο. Ακόμα μια φορά. Για να λέω ότι έκανα κι εγώ ένα map. Ναι. Ναι, όχι αυτό το map. Δοκίμασε και αυτό το Neon Sword Throw. Πατάω το Z. Σύμφωνα με το δάσκαλο. Πας πίσω, το space. Α! Και αυτοκτονείς. Μπράβο Νίκο. Αριστεύεις παιδί μου. Ακόμα μια φορά. Τελευταία φαίνεται για αυτό το βίντεο. Α! Ναι, και έτσι θα κλείσουμε αυτό το βίντεο. Τελικά Από όσο σήμερα φαίνεται. τελειώσαμε με ένα fail. Ναι. Αλλά δεν Εκτός αν θέλεις πειράζει. να δοκιμάσεις μια τελευταία φορά. Άντε, θα σας κάνω την τιμή. Α! Νίκο, μπορείς. Πω. Έλα, μόνο το good σου μένει. Όχι! Καλό κάνει εκεί. Το πιάσα. Στο good job. Τι κάνει η άλλη στο good job. Ήταν στην τριβάνη πριν. Ναι. Κόλλησε. Ναι παιδιά, τουλάχιστον τα κατάφερα. Περίπου. Ο Λεωνίδας εκεί πάνω σου μένει. Α! Ακόμα. Πέθανα. Ναι. Και έτσι θα τελειώσουμε αυτό το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε subscribe στο channel μας ή like στη σελίδα μας στο facebook. Που θα είναι κάτω στο description. Και μέχρι την άλλη φορά, Καλά να περνάτε. αυτό μετράει πάντα. Και γεια σας. Γεια σας.